Φίλοι μου, καλησπέρα. Σήμερα θα σας κάνω μια μίνι παρουσίαση του δικού μου αυτοκινήτου. Πρόκειται για ένα Skoda Octavia 1.4 TSI με 122 εργοστασιακούς ύπους. Είναι ένα αυτοκίνητο οικογενειακό, έχει πολύ καλούς χώρους, ειδικά στο πορμπαγκάζ. Έχει ένα πορμπαγκάζ 560 λίτρα, φοράει τα πάντα μέσα. Δύσκολο να βρεις κάτι παρόμοιο. Πάμε να σας το δείξω κιόλας. Αυτός είναι ο χώρος, 560 λίτρα. Και πάμε να κάνουμε κάποια πλάνα για μέσα. Έχει αρκετό χώρο. Να δούμε και μπροστά. Βλέπουμε τα χειριστήρια της πόρτας και τους καθρέφτες. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποια χειριστήρια στο τιμόνι για την ένταση της φωνής του ραδιοφώνου. Αλλάζει σταθμούς και από εδώ πέρα αλλάζεις κάποια διάφορα, ας πούμε, ενδείξεις που έχει, όπως καταναλώσεις και τα λοιπά. Εδώ πέρα είναι το κλίμα, το ράδιο, ok. Εξάρισσας μαν, έναν πολύ καλό τεμπέλι, μεγάλος και γρήγορος, ντουλαπάκι αρκετά μεγάλο και αυτό. Εδώ πέρα έχουμε και ένα σκίαστρο. Okay. Πάμε να δούμε και λίγο το μηχανοστάσιο. Λοιπόν, επίσης έχουμε 15 ζάντα, 1.95, 65, 15. Επίσης κάτι άλλο που θέλω να δείξω είναι η πολύ χώρη που έχει το αυτοκίνητο. Έχει εδώ για εδώ χώρο, για εδώ για μπουκάλι, εδώ έχει αυτό εδώ, εδώ για τα γυαλιά, πλαφονιέρα, εντάξει. Και μετά και από τη θέση του οδηγού υπάρχει εδώ πέρα ένα πορτάκι. Εδώ έχει πολύ χώρο, πάλι από εκεί έχει για μπουκάλι. Έχει εδώ, εντάξει, τακτοθήκη είναι, αλλά οκ, εγώ το χρησιμοποιώ σαν χώρο. Και έχει και εδώ, για εδώ μπροστά, πάρα πολλούς χώρους, παιδιά. Και πίσω έχει για air condition, για τους πίσω. Τώρα με ένα χέρι εδώ είναι ο χώρος από το μηχανοστάσιο, 1.4 TSI 122 ύπη. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο φοράει ένα πρόγραμμα και μια εισαγωγή. Υπολογίζεται κοντά στους 150 ύπους. Εντάξει, μπορεί να κινήσει το σκάφος,
αρκετά άνετα, κάνεις και τις προσπεράσεις σου. Αυτά είχα να πω, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά.